Καλησπέρα παιδες και καλώς ήρθατε σε άλλο επεισόδιο του Fahrenheit. Στο προηγούμενο επεισόδιο, η Κάρλα και ο Τάιλερ βρέθηκαν στο γυμναστήριο. Η Κάρλα σάπισε το ξύλο τον Τάιλερ, κλασικά, ποιος άλλος εγώ. Και στη συνέχεια είχαμε μια σκηνή με τον Λούκας, όπου οι αναμνήσεις τον γύρισαν πίσω, μερικά χρόνια πίσω ενώ ήταν παιδί. Και βρήκαμε, ανακαλύψαμε ότι ακόμα και τότε είχε κάποιο είδους οράματα. Και δεν κατάφερε να σώσει τους φίλους του από το Hangar 4. Και τι έγινε, πετάγονται πράγματα μέσα στη μούρη μου χωρίς να πατήσω απολύτως τίποτα. Πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Έχουμε μαζί μας την Κάρλα Βαλέντι και τον Τάιλερ Μάιλς. Αυτή τη φορά θα παίξουμε με την Κάρλα. So, how's that restaurant murder case coming along? We've got a few leads, but no suspects for the moment. There's some troubling elements about this case. We know it probably wasn't premeditated, and it wasn't done for money. What's your theory? Several elements match the MO of a ritual killing, or mystical trance. The choice of weapon, the killer's cutting himself, the manner in which the victim was stabbed with precise cuts to the heart. All this points to a religious sacrifice. He might be a Satanist or something like that. Do you think there's much chance he'll kill again? Nah. It seems likely. He got away with this one, everything went perfectly, so he's probably feeling very powerful. It seems likely he'll do it again as soon as he thinks he can. I want this nut job behind bars ASAP. Do whatever you have to do. Check the local hospitals to see if they've had any men with knife wounds in. Check with all the psycho wards to see if they've got any ex-patients out on the streets who might have been capable of something like this. Okay, anything else? Yeah, the book we found under the table. Garrett left it on your desk. See if you can make anything of it. Okay, I'll get on all that stuff right away. What are you gonna work on? There's something that I need to verify. As far back as I can remember, I've been frightened by small spaces. Whenever I'm in a small, confined place, I start to panic. I have trouble breathing, and I need to get out right away. Yeah, you've heard the name. Claustrophobia. Well, I had decided not to let my fear control me. I decided to try and fight it every chance I got. Cartula! I'm going to stay calm. Everything is going to be fine. I'm gonna breathe deeply and walk without stopping until I find the computer terminal. Ωραία. Έχουμε κλειστοφοβία. Δεν φτάναν όλα τα υπόλοιπα. Θα το κάνουμε με ηρεμία αυτό. Θα πάρουμε βαθιές ανασούλες και θα μπούμε μέσα. Εντάξει. Press the left arrow key and the right arrow key alternately to make Carla breathe. Keep the pointer in the middle of the gauge to make Carla stay calm. Ωραία. Δεν μπορεί να ανασάνει τώρα. Ήρεμα. Ήρεμα, Καρλίτα μου. Ήρεμα. Παρά να σου λες και προχώρα. Well, είναι εύκολο. Πολύ. Από ό,τι βλέπετε. Υποφέρω και πονώ. Θα το κάνουμε όμως. Ήρεμα, Κάρλα. Ηρέμησε. Okay. Ανέσανε! Ανέσανε! Προχώρα, προχώρα και θα τα καταφέρεις. Είναι όντως πολύ στενά εδώ πέρα. Δεν έχει άδικο. Αρχίζω να γίνομαι και εγώ κλειστοφοβική τώρα όσο περνάει η ώρα. Ωραία, για να δούμε από πού πάμε. Ας δοκιμάσουμε αυτό. Δεν γυρίζει, δεν γυρίζει. Οκ. Okay. Καλώς, Κάρλα. Καλώς. Α, το θυμάμαι! Το θυμάμαι. Ψυχραιμία. Ούτε αυτό γυρίζει. Ρέμισε, πάρε βαθιές ανασούλες.
Μπορεί να σας φαίνεται εύκολο, αλλά δεν είναι καθόλου. Ειδικά όταν πρέπει να μιλάτε, να πατάτε κουμπάκια και να περπατάτε ταυτόχρονα και να βρείτε και κάτι, προφανώς. Κάπου πρέπει να μπω. Τώρα αυτό ανοίγει. Ναι. Είμαστε μέσα, σχεδόν. Ήρεμα, Καρλίτα. Βλέπω έναν υπολογιστή. Πάμε εκεί. Περπάτα πιο γρήγορα, καλή μου. Ο γάιδαρος Κας. Έλα λοιπόν. Καταφέραμε. Here's the archive terminal. I can consult the file here. The save files are classified by year. The Kirsten files should be in the 1990s. It shouldn't be too hard to find. 1990s. Ωραία. Ψάχνουμε λοιπόν. Αρχεία του 1900. The electricity's cut. I just need to stay calm. I will control my fear. Φίλε, δεν βλέπω, φίλε. Έχουμε πρόβλημα. Όπα, ανάσες. Όπα, έχει μια κασέτα εδώ. Τσίπα. Πού το. Μισό λεπτάκι. Το βρήκαμε. Here the file starting with K. Just need to check to make sure I've got the right year on the terminal. Καλώς. Πάμε πίσω στον υπολογιστή. There's no power to the terminal. I guess there must be a switch box somewhere. Ah, give me a break, παιχνίδι. Και είναι εδώ δίπλα, ε. Ας βρούμε το τέρμιναλ, λοιπόν. Ευκολάκι! Ενώ πρέπει να ανασένουμε. Εδώ πρέπει να πάω. Θα ρω πως ναι. Πάρε να σου λες. Ανασούλες, Κάρλα. Ανασούλες. Να το. Δεν το φτάνω! Πρέπει να ανοίξω και τ' άλλο. Καταραμένη, Κάρολα. Παρανάσεις. Παρανάσεις, μου πεθάνεις. Don't you die on me. Don't you die on me. Ωραία. Τώρα κάτι κάνουμε. Συνέχισε. Είμαστε πάρα πολύ κοντά στο διακόπτη. Πρέπει να τον ανοίξεις, γυναίκα. Άνοιξε τον, λοιπόν. Ναι. Okay. Ας βγούμε από εδώ και ας γυρίσουμε πίσω εκεί που ήταν τα αρχεία του 1990. Ψάχνουμε το αρχείο της Kirsten. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι. Όχι, δεν θέλω να πάρω αυτά. Με συγχωρείτε, πνίγομαι. Μεταξύ άλλων. Αυτό δεν γυρίζει. Έλα, Καρλίτα μου. Ωραία. Τα αρχεία πρέπει να είναι εδώ. Άρα εδώ πρέπει να έχει και κασέτες. Here the file starting with K. Just need to check to make sure I've got the right year on the terminal. Δεν έχω το σωστό χρόνο. Nothing on Kirsten. Αχ, πες μου τι είναι αυτή. Έχω δοκιμάσει τουλάχιστον τρεις κασέτες και δεν. I think I found it. Oh, επιτέλους! File is empty. No report, no evidence, nothing. Wait. Here's the name of the detective in charge of the investigation. Robert Mitchell. Βρε το Robert.
Carla asked me to see what I could find out about the book we found in the diner. It might be able to tell us something about the killer. I inquired in the office, and I ended up in a bookshop specializing in old books run by a guy named Takeo. Yeah, funky music playing. Oh, también no mesa. Oh, yeah. Κατέβα πιο γρήγορα. Αγόρι. Από πόσο σπαστικό ήταν το προηγούμενο puzzle, δεν αντέχω άλλο. Yo. Γέρο. Excuse me. I am sorry to cause waiting on you. Your presence here bring honor to my miserable shop. Oh, Shifu. My name is Takeo. Tell me what I can do to make you happy. Whoops. Δεν το είδα αυτό, συγγνώμη. I was digging around in my closet and I found this old book. Thought it might be worth something. Ah, unhappily, I am but a worthless well of ignorance. My tiny expertise extend wholly to books I serve here. Ah, crema. Can you just take a look at it? You must have seen books like this one before. Ah, many times, yes. I very sad to say, no can be helping you. Thanks anyway. At least I tried. Για ποιο δουλεύεις, γέρο? Άμα σε δείρω. Θα μου πεις πληροφορίες για το βιβλίο. Έκανα πράκτη στο γυμνάσιο. Ήμουν ποδοσφαιριστής. Έκανα και βαράκια. Καλά. Maybe there is something I can do for you. One client ordered a very rare book. Since this morning I look for it, but impossible to find. You find this book, and I tell you all you want to know. Γέρι, γρίφι. So, what does it look like, this book you want? Ah, easy. It from same collection as this one. Okay, I ought to be able to handle that. Bring back the sacred diamond of the old sage of the mountain, and he will give you the magic talisman. What? Oh, man. What am I, in a video game? Ναι. Okay. Τι ακριβώς βιβλίο είναι αυτό? Και εφόσον είναι εύκολο, γιατί δεν το κάνεις μόνος σου και απλά παριστάνεις ότι δουλεύεις στο πάτωμα με άλλα βιβλία και χαρτομάνι? Okay. Κάτι μας έδειξε εκεί. Πάμε να τσεκάρουμε. Από ποια μεριά ήτανε? Εδώ ήτανε. Πού είδα αυτό που είδα? Κάτι είδα. Πού ήτανε? Εδώ. Στοιχιά. Γιατί το έβαλες στην άκρη? Δείξε μου τι βιβλίο είναι. Okay. Okay, λοιπόν, καλώς. Έχουμε και κάτι άλλο μαζί μας. Move the magnifying glass with the joystick or the direction keys. Ωραία. William Shakespeare. It's William Shakespeare. American Everett. Επόμενη σελίδα. Δεν έχει κάτι εδώ. Oh, τι είναι αυτό? To my brother for his first... Something handwritten in pencil here. To my brother for his 18th birthday, MK. Interesting. Μάλιστα. Τι ανακαλύπτει κανείς? Okay. Δεν έχει κάτι άλλο. Ωπ, ένα απόκομα.
torn piece of paper. Looks like a computer printout of a bunch of numbers. Fell out of the book. Ένα στοιχείο. Must have been a bookmark. I'll check it out at the office. Okay. Για να δούμε και το βιβλίο του γέρου για να τελειώνουμε. Τι θέλει από τη ζωή μου. Τσεκαρέ το. Τσεκαρέ το. Καβενεκάντας, έτσι διαβάζεται. Γκρουτόλα. Γκρουτόλα, γκρουτόλα. Ή οτιδήποτε. Ωραία λοιπόν. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ. Δεν έχω ιδέα. Την παραμικρή ιδέα πρέπει να κάνουμε. Γέρο, βοήθαμε. Έχω πελαγώσει. Οπ. Okay. Okay. Ούτε αυτό ξέρω τι είναι. Για πάμε από εκεί. Φύγε από τη μέση, γέρο. Μπορεί να μου πει κάτι να με βοηθήσει. Ένα hint, βρε παιδί μου. Για να μην ψάχνω σαν τυφλά. Σαν τον Μούργο. Πες μου. I think he's waiting for me to bring back his stupid book. Μας υποχρέωσες. Πριν σκάλες. Πάμε πάνω μία. Πες και βρούμε τι κανένα στοιχείο. Τι είναι αυτό. Οκ. Okay. The Grutola 1796. Μισό λεπτάκι να το γράψω αυτό. 1796. Νομίζω οι χρονιές ήταν κάτω, οπότε πάμε να το δούμε. Θα τον λύσουμε το γρίφο. Δεν θα μας νικήσει ένας παλιόγερος που το παίζει δάσκαλος. Παλαιών αρχών και έτσι. Όχι. Πού ήτανε. Ωραία. Εδώ. Χρονιές. 1700. Τρίτος όροφος. Ωραία. Πάμε στον τρίτο. Και πρέπει να είναι στο λευκό. Λοιπόν. Αν το βρήκαμε είμαστε ιδιοφυΐες. Αν κάναμε λάθος. Την πατήσαμε. Πού είναι οι σκάλες. Ωραία. Ανέβα Τάιλερ. Ανέβα, ανέβα καλέ μου άνθρωπε. Έλα, που σφήνωσες. Που σφήνωσες τις σκάλες. Ανεπίτρεπτο. Και κίτρινο, μπλε. Όχι από εδώ, μπλεχ. Είμαι στον τρίτο όροφο. Στο δεύτερο, πού είμαι. Δεν έχει κι άλλες σκάλες, πες μου παιχνίδι. Στα κομμάτια πάω. Λογικά είναι κάπου εδώ. Την προσευχή μας και πάμε. Κάτσε μισό, οι σκάλες που ήταν από εδώ. Ωραία. Έλα καλέ! Συγχωρήστε με. Αυτοί οι χειρισμοί είναι το κάτι άλλο. Τι να λέμε. Τι να ομολογάμε. Είναι οι χειρισμοί του μέλλοντος. Γεια σας χιλιάδες βιβλία. Τα 2.000 βιβλία. Γερό, σου φέρα το βιβλίο. Για τσέκαρε. Είναι σωστό. Να βάλω τις φωνές. Okay, here's your book. Oh yeah. You found it. Oh yeah. Thanks, dude. Oh yeah. What do you want to know about that book? Is there any way to find out who would have sold this book? Nah, this book ain't worth enough for any seller to remember it. Τόσο καλό ήτανε. Well, do you have clients who buy these kind of books? Hey, the book didn't come from here, if that's what you're thinking. Yo, thanks for your help. No problem. Come by again, okay? Δεν θα ξαχάσω. Okay, λοιπόν. Εμφανίστηκε και μια καρτούλα στις σκάλες. Σε ευχαριστώ, παπούλη. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι μια καταπληκτική στιγμή να παγώσουμε το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο του Fahrenheit. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια χαρά!